Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Λάνια. Σήμερα θέλω να σας μάθω κάποια βασικά πράγματα για να μπορείτε να κατεβείτε κάποιες απότομες πίστες. Είναι το πρώτο tutorial βίντεο. Το πρώτο, ναι, θα υπάρχουν λογικά αρκετά από αυτά. Τέλος πάντων, θέλω να σας μάθω για αρχή πώς να κατεβαίνετε κάποιο όπως αυτό εδώ πέρα. Σαν αυτό εδώ το καρφάκι. Είναι καρφάκι, ναι, καρφάκι. Αυτή την καρφάρα τέλος πάντων. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται ότι είναι καρφί από την κάμερα, αλλά δεν πειράζει. Καλά φαίνεται, είναι. Είναι πολύ τέλος πάντων. Τράβα εδώ ρε παπάρα. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Κάτσε να έρθω λίγο πιο Τέλος πίσω. πάντων, θέλω να σας δείξω βασικά τα πρώτα. Πάμε βασικά να ξεκινήσετε με baby steps, δηλαδή σιγά σιγά, με μικρά βηματάκια. Και μετά θα γίνετε expert. Κοιτάξτε από εκεί, έχει ένα μικρό καρφάκι, δηλαδή έχει ένα καλό σκαλοπάτι από το μούλικο, αλλά μετά είναι ευθεία. Ξέρω εγώ, βρείτε κάτι τέτοιο άμα θέλετε να κατεβείτε για αρχή, να το πάτε έτσι χαλαρά. Για να το κατεβείτε, άμα είναι έτσι καρφί και δεν έχει στροφή, είναι πιο εύκολο. Με στροφή εμείς εδώ δεν έχουμε τώρα, αλλά δεν πειράζει. Θα ανοίξουμε κάποιο στην πορεία ίσως. Άμα βρούμε κανένα. Να βρούμε έτσι λίγο παραπάνω χώρο βέβαια πρέπει. Αλλά δεν πειράζει και αυτό καλό είναι. Τέλος πάντων. Έχουμε και άλλες πίστες. Εννοείται. Στα επόμενα βίντεο αυτά. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνετε. Όχι όλα τα δάχτυλα στα φρένα. Τα βάζετε όλοι, γιατί άμα κατεβαίνετε καρφί, μόνο πισινό. Και μετά που θα αρχίσετε να το εξασκείτε και όλα να κατεβαίνετε αρκετές φορές, δεν χρειάζεται καν φρένο. Τις πρώτες 4 με 5 φορές περίπου που αλλά... κρατάς το φόβο ακόμα. Αλλά όχι τα δάχτυλα, όλα τα δάχτυλα στο φρένο. Μόνο 1 ή 2. Άμα είναι σκληρά τα φρένα, 2 ρε παιδί μου. Εμένα είναι πολύ σκληρό το πισινό, βάζω 3. Αλλά έχω συνηθίσει με 3 δάχτυλα. Εσείς βάζετε 2 και με 2 δεν έχω πρόβλημα. Το πατάω εύκολα. Απλά εντάξει. Τέλος πάντων. Με το που ξεκινήσετε να κατεβαίνετε, δεν θα κάθεστε στη σέλα. Θα είσαστε εδώ πίσω. Να κρατάτε δηλαδή. Να μην είστε πάνω στη σέλα, να κρατάτε το βάρος σας πίσω. Για να μην υπάρχει πιθανότητα να σας γυρίσει. Πάνω από τη ρόδα, για να κρατάτε πιο πολύ βάρος πίσω και να μην μπορείτε να γυρίσετε ανάποδα, κατάλαβες. Αυτό. Και ξεκινήστε από πιο μικρά καρφάκια, έτσι από μερικές πιστούλες. Τώρα θα κάνω ένα παράδειγμα πρώτα από εδώ από το μικρό και μετά θα πάμε στο μεγάλο. Καλά είμαι εδώ. Έχεις βάλει πάυση. Όχι. Ωραίος. Από εκεί θα πας. Ετοιμάζετε το ποδήλατο ή ό,τι έχετε τέλος πάντων. Στο καρφί. Με BMX το συνιστάς για τέτοια πράγματα. Όχι. Πιο δύσκολο, Με αναρτήσεις. Το φέρνετε ευθεία με το μονοπάτι που θέλετε να κατέβετε. Ετοιμάζεστε από πάνω. Είστε εδώ, ανεβαίνετε πάνω στη σέλα. Είναι λίγο απότομο εδώ, μέχρι να ανεβεί η σέλα. Ανεβαίνετε πάνω στη σέλα. Αφήνετε τα φρένα και φεύγετε πίσω. Πίσω από τη ρόδα. Αυτό ήταν το πρώτο. Το κλεισές. Όχι. Ωραίος. Δεν χρειάζεται να το κλείσω. Τώρα το μεγάλο είναι πιο δύσκολο. Απλά το μόνο πλεονέκτημα που έχει είναι ότι δεν έχει στροφή και είναι ίσιο. Ναι. Δεν κουνάει πολύ. Στο πάνω Μόλις μπείτε στο μονοπάτι σε παρόμοιο ή αν έχετε κάποιο ολόιδιο σαν αυτό, δύσκολα πράγματα τέλος πάντων, με το που μπείτε στο μονοπάτι μετά είναι ομαλό, δεν υπάρχει κίνδυνος. Η υπόθεση είναι να δώσετε την πρώτη πηδαλιά. Άμα δώσετε το πηδάλι και σας πάρει κάτι φορά, άμα κάτσετε πάνω από την πίσω τη ρόδα, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, Άμα είναι πάνω στη σέλα μπορεί να γυρίσει. Ναι, δεν κατεβαίνεις με τίποτα. Γιατί πιέζεται πιο πολύ αναρτήσεις. Γιατί άμα είσαι όρθιος, τα πόδια σου απορροφάνε τους κραβασμούς, όχι αναρτήσεις. Οι αναρτήσεις απορροφάνε μόνο το ποδηλάτι. Ενώ άμα είσαι πάνω στη σέλα, θα έχει το ποδήλατο και το δικό σου το βάρος
Ναι. στη συμπίεση των αναρτήσεων και θα σε τεινάζει πιο ψηλά και θα σε γυρίσει ανάποδα. Παρακάτω, παρακάτω. Τώρα πάμε να δώσουμε ένα παράδειγμα για αυτό εδώ. Και θα κλείσει το πρώτο μας tutorial. Στο τέλος τώρα θα σας πω και μερικά άλλα λόγια. Σιάζεται το ποδήλατο, εγώ τώρα μπορώ να φύγω και από εκεί πάνω και να έρθω να το κατέβω. Αλλά δεν υπάρχει λόγος. Δεν χρειάζεται να δώσετε καθόλου φόρα. Ρόδα πάνω. Το πετάμε. Ετοιμάζετε το πόδι που είναι το καλό σας. Καθισμένοι στη σέλα έρχεστε full μπροστά. Στο κάρφι, σε ό,τι θέλετε να κατέβετε. Που είναι απότομο. Και μετά αφήνετε το φρένο, πατάτε πηδάλι και κάθεστε πάνω από την πισινή τη ρόδα κάπως έτσι. Παραλίγο να έφευγε στην άλλη την πατίτσκα. Όχι, το τραβάς μπαντιά και σταματάς. Τέλος πάντων, πρέπει να είσαι πολύ άνετη πας στο ποδήλατο, δηλαδή να μην φοβάστε τη ταχύτητα, να μπορείτε, ξέρω εγώ, να κατεβαίνετε κατηφόρες έτσι απότομες, να μην φοβάστε και να μην αγχώνεστε την ώρα που κατεβαίνετε κάτι. Γιατί άμα υπάρχει άγχος, υπάρχει και η σαβούρδα και δεν υπάρχει περίπτωση να μην χτυπήσετε άμα αγχωθείτε πολύ. Τέλος πάντων, αυτά από εμάς. Ευχαριστούμε Για το χρόνο. για ένα like, για το χρόνο σας. Κάντε ένα subscribe, ένα share, ένα comment. Πείτε μου τι ξέχασα να πω. Και αυτά από εμάς. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Like και sub και θα τα λέμε. Τα λέμε στο επόμενο tutorial ή στο επόμενο βίντεο, αναλόγως θα έρθει μετά. Και αυτά από εμάς. Γεια σας. Γεια σας.